Visítame. Θεοί, μαρτύριο κατάντησε αυτή η ατέλειωτη σκοπιά στον ατριδόν τη στέγη. Βράξει χιονίσει εγώ εκεί, σαν το σκυλί, να δείχνω στην ίστα μου τα δόντια της αγρύπνιας. Έμαθα απ' έξω πια τις εποχές στη γλώσσα των αστερισμών, γραμμένες στο στερέωμα από τους άρχοντες της νύχτας. Μόνο στο βάθος του ορίζοντα σκοτάδι, γιατί λέει από ώρα σ' ώρα θανατήλιο πυρσός της φρικτορίας, σημαίνοντας τη δύση του αστεριού της Τρίας. Κι έτσι πάει ένας χρόνος που παλεύω σε ένα στρώμα παγωμένο, κουρασμένος, διψασμένος για λίγο ύπνο, για ένα όνειρο, μια ψεύτικη στιγμή, να απαλλαγώ από την αλήθεια του φόβου πως αν κλείσω τα μάτια το σκοτάδι θα σαρώσει κι αυτούς και εμένα. Προς τι θυσίες, τι έπαθες? Γιορτάζεις κάτι που έγινε ή κάτι που ελπίζεις να γίνει? Γιορτάζω νέα ανέλπιστα. Αν, όπως λέει ο λαός, η μέρα πάρει την αρχοντιά της νύχτας που τη γέννησε, έπεσε η Τρία. Τι λες, δεν σε καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, έπεσε η Τρία λέω. Πήραν την Τρία οι Αχαίοι. Για μένα θα με πάρουν τα κλάματα όπου να είναι απ' τη χαρά. Το βλέπω στα μάτια σου. Επιτέλους, βασιλιά μου, ολετήρα της Τρίας, για πανίσχυρε του ατρόμητου Ατρέα, συγχώρεσέ με. Προσπαθώ να βρω τα λόγια που θα σταθούν επάξια στο ύψος του μεγαλείου σου και στο βάθος του σεβασμού που τρέφω στην εξουσία σου. Έχει βλέπει η γλώσσα τη συνήθεια να λέει αληθινά ψέματα και ψεύτικες αλήθειες. Πρώτα, στο Άργος απευθύνω νικηφόρο χαιρετισμό και αφιερώνω το θρίαμβό μου στους υπέρμαχους θεούς που με αξίωσαν να ξεριζώσω την ένοχη καρδιά της Τρίας χωρίς κουβέντες περιτές. Έτσι δικάζουν οι θεοί, με τη σοφία της ομόφωνης σιωπής.